εδώ βρε. Πού γυρίζεις έξω. Το ξέρει η μάνα σου. Θα μου συναχωθείς. Μέσα εδώ μέσα. Θα σε ξαναβγάλω εγώ σε λίγο. Γεια σου κέρα Μαρία. Καλώς τον Αγαθοκλή. Σου φέρα τα τετράδια που μου παρήγγειλες. 10 60 10 50 10 30 και 2 γαρίφαλα για σένα. Πάντα ευγενικός. Το τι θέλεις από το Αγαθοκλή, απ' όλα έχει το κατάστημα. Πλάκες, τιμωλίες, κονδύλια, όχι μυστικά κονδύλια, φανερά, ξύστρας, γομολάχτες και αναπτήρες. Καλέ, τι να τους κάνουν τα παιδιά τους αναπτήρες. Πώς τι να τους κάνουνε. Τα παιδιά σήμερα καπνίζουνε από τα γενοφάσια τους. Άντε και το Σάββατο θα περάσω για εισπράξη, κοίτα να μου έχεις μαζεμένο κανένα φράγκο. Οι λουκουμάδες όπως πάντα φρέσκοι. Φρεσκότατοι. Για μπείτε στη σειρά, όλοι θα φάτε, και εσείς από εκεί ελάτε. Στο λογαριασμό ξέρεις. Μεγάλη κατανάλωση μου κάνεις. Δρόμο. Να φύγουν οι μεγάλοι.